Όπως έχουμε πει και σε άλλες αναφορές μας για τον Πλάτωνα, κυριαρχεί η έννοια της πραγματικότητας και της φαινομενικότητας. Η πραγματικότητα για τον Πλάτωνα ακούει στη λέξη γνώση. Η γνώση είναι υπεραισθητή, υπερβατική και ποτέ δεν σφάλει. Εν αντιθέσει, η φαινομενικότητα ταυτίζεται, εξισώνεται θα έλεγα, με τη λέξη γνώμη, την υποκειμενική γνώμη, η οποία κατά τον Πλάτωνα είναι αυθαίρετη, σχηνοβατή πάντα μεταξύ της ύπαρξης και της μη ύπαρξης, του είναι και του μη είναι, του ωραίου και του μη ωραίου. Διήστανται οι απόψεις, όλοι το ξέρουμε. Και ποιος είναι ο λόγος? Ο λόγος είναι ότι η γνώμη αντικρίζει το καθέκαστον, το πράγμα, όχι την πραγματικότητα, όχι την ίδια τη γνώση. Και έτσι ποτέ δεν μπορεί να είναι ξεκάθαρη. Έχουμε πει επίσης ότι υπάρχουν πολλές επιρροές στο πλατωνικό δόγμα από τους Πυθαγόριους, ο μυστικισμός, η βαθιά ενορατική προσέγγιση των πλατωνικών θεωριών στην ανίχνευση της υπερβατικής πραγματικότητας, του αγαθού, των ιδεών, μέσα από το μυστικισμό, έχοντας πολύ έντονη, θα λέγαμε, θρησκευτική χρειά, την οποία τη βρίσκουμε και τους επόμενους αιώνες και τους πρώτους χριστιανικούς αιώνες. Παρατηρούμε μεγάλες επιρροές των πλατωνικών θεωριών, από τον Ηράκλειτο, όπως είπαμε, και από τον Παρμενίδη. Υπάρχει όμως κάτι στο δόγμα του Πλάτωνα, κάτι πολύ μεγάλης σημασίας, που δεν ανιχνεύεται στους προκατόχους. Και τούτο είναι η θεωρία των ιδεών, όπως είπαμε. Η θεωρία των ιδεών έχει δύο σκέλη. Έχει δύο μεγάλα μέρη που μπορεί κάποιος να την προσεγγίσει. Το λογικό και το μεταφυσικό σκέλος. Το λογικό μέρος ασχολείται με τη σημασία των γενικών λέξεων. Υπάρχουν πολλά καθέκαστον, ας πούμε, ζώα, για τα οποία μπορούμε με αλήθεια να ισχυριστούμε ότι αυτό είναι μια γάτα, τούτο είναι μια γάτα, αυτός είναι ένα σκύλος, αυτό είναι ένα δέντρο, αυτό είναι ένα πιάνο. Αλλά η κάθε γάτα, ο κάθε σκύλος, το κάθε λουλούδι, το κάθε πιάνο είναι κάτι το διαφορετικό, δεν είναι το ίδιο. Ένα ζώο λοιπόν, μια γάτα, ένα σκύλος, ένα φυτό, ένα τριαντάφυλλο, ένα δέντρο, ένα μουσικό όργανο, το πιάνο εν προκειμένου, μετέχει της γενικής φύσεως που είναι κοινή σε όλες τις εκφάνσεις, σε όλα τα ζώα, σε όλα τα φυτά, σε όλα τα δέντρα, σε όλα τα μουσικά όργανα. Η γλώσσα δηλαδή κατά τον Πλάτωνα δεν μπορεί να υπάρχει χωρίς τις γενικές λέξεις, χωρίς τις γενικές έννοιες, χωρίς τα πρότυπα των αρχών που να ορίζουν τα καθέκαστον. Άρα βλέπουμε ότι η γενική λέξη γάτα, η γενική λέξη σκύλος δεν στερείται σημασίας. Αλλά η λέξη γάτα σημαίνει κάτι που δεν είναι αυτή η γάτα η άλλη. Η λέξη πιάνο σημαίνει ότι δεν είναι αυτό το πιάνο ή το άλλο πιάνο. Η λέξη δέντρο δεν σημαίνει ότι είναι το δέντρο που βλέπω, αλλά είναι ένα αιώνιο δέντρο, είναι μια γενική έννοια του δέντρου που δεν επηρεάζεται αν υπάρχει αυτό το δέντρο που βλέπω είναι ένα άλλο. Αυτό το δέντρο μπορεί να καεί, μπορεί να φυτρώσουν στη θέση του 100 δέντρα, αλλά η έννοια του δέντρου θα υπάρχει για πάντα. Έτσι ο Πλάτων εισάγει την καθολική έννοια που είναι έξω από το πράγμα. Θα μπορούσαμε λοιπόν να πούμε ότι στο παράδειγμά μας για τη γάτα, για το προσφυλές αυτό μικρό ζώο, σημαίνει ότι η γάτα δεν είναι αυτή η άλλη γάτα, αλλά υπάρχει μια παγκόσμια γατοσύνη. Αυτή η παγκόσμια γατοσύνη δεν έχει θέση στο χώρο ούτε στο χρόνο, αλλά είναι αιώνια. Τα επιχειρήματα αυτής λοιπόν της αιώνιας έννοιας των γενικών αρχών δεν είναι αβάσιμα και είναι λογικά. Μπορεί κάποιοι να διαφωνούν, όπως θα δούμε αργότερα, αλλά δεν στερούνται λογικής. Φανταστείτε λοιπόν, κλείνοντας την ενότητα των λογικών καθολικών ενιών, ότι ένας επιπλοποιός που επιθυμεί να κάνει ένα τραπέζι, να φτιάξει ένα έπιπλο τραπέζι, ξεκινώντας δεν θα σκεφτεί
το χρώμα, απλά αν έχει 4 ή 3 πόδια, αν είναι ροκοκό, αν έχει γωνίες, αν είναι στρογγυλό. Αλλά όλη του η έμπνευση καθοδηγείται από μια γενική έννοια τραπεζιού, την καθολική, την παγκόσμια έννοια του τραπεζιού, που σημαίνει ότι το τραπέζι είναι ένα αντικείμενο πάνω στο οποίο τοποθετούνται άλλα αντικείμενα πριν, κατά τη διάρκεια ή μετά τη χρήση τους. Αυτή είναι η λογική προσέγγιση των καθολικών ενιών. Η μεταφυσική προσέγγιση, το δεύτερο σκέλος, συνοψίζοντας να επαναλάβω και να πω άρα ότι οι καθολικές έννοιες, οι ιδέες λοιπόν, είναι τα πρότυπα εκείνα που εισάγουν τις γενικές, τις αόριστες, τις παγκόσμιες έννοιες των ενιών. Τη γατοσύνη, τη δικαιοσύνη, την ερυθρότητα, την ελευθερία, τη μουσικότητα, όλα σε ένα γενικό πλαίσιο και ένα κάδρο που τα πάντα μετέχουν εν χρόνο και εν τόπο μέσα σε αυτή τη γενική έννοια. Το δεύτερο μέρος της πλατωνικής θεωρίας, που είναι το μεταφυσικό, μας λέει το εξής, ότι η γάτα, ο σκύλος, το πιάνο δεν σημαίνει απλά, δεν μας καθορίζει μια γενική έννοια, μια καθολική έννοια που μετέχουν όλα, αλλά είναι η μοναδική γάτα, το μοναδικό πιάνο, το μοναδικό δέντρο που έπλασε ο Θεός. Υπάρχει δηλαδή μόνο ένα γνήσιο δέντρο. Υπάρχει μόνο ένας γνήσιος άνθρωπος, ο οποίος αποτελεί αποτύπωμα της πλαστουργίας του Θεού κατά τον Πλάτωνα. Όλα τα άλλα πράγματα που υφίστανται εν τόπο και εν χρόνο είναι μεταβλητά, ακριβώς γιατί δεν ταυτίζονται με το αιώνιο πρότυπο. Κάθε γάτα λοιπόν, κάθε σκύλος, κάθε δέντρο μετέχει της φύσεως της γάτας, αλλά κατά το μάλλον ή το ήτον ατελώς, μερικώς. Και ακριβώς η ατέλεια των όντων, η ατέλεια η δική μου σαν άνθρωπος, η ατέλεια του κάθε πλάσματος, μας εξηγεί το γεγονός ότι υπάρχουν πολλές γάτες, πολλά δέντρα. Είναι δηλαδή αποτέλεσμα της ατέλειας. Άρα, το πρότυπο του αντικειμένου, που αυτό ο Πλάτων εισάγει μια κυβωτό του Νόε, δεν μιλάμε δηλαδή μόνο για τις μεγάλες έννοιες, πολλοί θεωρούν ότι οι υπερβατικές ιδέες του Πλάτωνος είναι μόνο η ιδέα της δικαιοσύνης, της ελευθερίας, της ηθικής, του Θεού. Μιλάμε ότι είναι η κυβωτός του Νόε. Ό,τι υπάρχει και δεν υπάρχει στον κόσμο, ό,τι μπορούμε να δούμε από μία τρίχα της κεφαλής μας, από ένα φύλλο στον κήπο μας, από ένα μουσικό όργανο, από έναν άνθρωπο, από χίλια δυο, από όλα τα καθέκαστον, στην ατέλειά τους μετέχουν ενός μόνο αληθινού πράγματος. Άρα λοιπόν όλα αυτά συντελούν στο να υπάρχει μία υπέρτατη ιδέα. Εν κατεκλείδη, και σε αυτόν τον περιορισμένο χρόνο θα πρέπει να μείνουμε στην παρουσίαση των ιδεών του Πλάτωνος και όχι σε μία φιλοσοφική κριτική. Κατά καιρούς, σε όλους τους αιώνες, όπως είναι γνωστό της φιλοσοφίας, έχουν υποθεί πάρα πολλά πράγματα. Βεβαίως ο Πλάτων αποτελεί μια θεματική για πολλές βαριάντες και ακόμα και εκείνοι που επεχείρησαν να καταστήλουν, να περιορίσουν θα έλεγα την πλατωνική θεωρία για τις ιδέες, πήραν όλη τη μαγεία της θεωρίας αυτή, την έβαλαν σε άλλες θεωρίες και έτσι η φιλοσοφία πάντα πηγαίνει μπροστά. Άρα συνοψίζοντας μπορώ να πω, οι ιδέες για τον Πλάτωνα είναι υπεραισθητές, είναι υπερβατικές, κατοικούν σε έναν ουράνιο θόλο. Ό,τι υπάρχει στη γη μετέχει ατελώς αυτές τις ιδέες, έτσι ορίζεται μια πραγματοκρατία. Κάθε τι λοιπόν εκτίθεται απέναντι στην τελειότητα της ιδέας και πρέπει να συγκριθεί με την υπέρτατη ιδέα. Έτσι και στην ηθική, η ηθική δεν είναι αυθαίρετη για τον Πλάτωνα, δεν είναι υποκειμενική, αλλά κάθε τι που κάνουμε εμπεριέχεται σε μια γενικότερη ηθική πραγματοκρατία που η πράξη μας αμέσως συγκρίνεται με το ιδανικό, αυτό που υπάρχει πάνω από μας, αυτό που συνθέτει την αιώνια, αμετάβλητη, άχρονη κατηγορία των αιωνίων προτύπων, των μορφών και των ιδεών που παίρνουν ζωή
από την υπέρτατη αρχή, που όπως λέει εδώ, να ανατρέξω λίγο και στην πολιτεία του Πλάτωνος, όπως λέει εδώ, ότι ουκ ουσίας όντως του αγαθού, αλλά έτι επέκεινα της ουσίας πρεσβεία και δυνάμει υπερέχοντος. Δηλαδή το αγαθόν δεν είναι ουσία, υπερέχει της ουσίας. Κρατάει δηλαδή μια υπεροχότερη θέση και κατά την τάξη της πρωταρχικότητας και κατά τη δύναμη, τοποθετημένο ακόμα επέκεινα της ουσίας. Έτσι στην πυραμίδα του πλατωνικού δόγματος κυριαρχεί το αγαθόν, που φωτίζει τις ιδέες. Οι ιδέες με τη σειρά τους αποτελούν τα πρότυπα για την ατελή, περατή, εν χρόνο και εν τόπο δημιουργία, και ο άνθρωπος καλείται να επαναπροσδιορίσει την ψυχή του, να καταφέρει να ξαναδεί τις ιδέες μέσα από την ανάμνηση και να βρει έναν δρόμο που θα τον οδηγήσει στη θέαση της αιώνιας αλήθειας.